σου αρέσουν τα ωραία. Καλέ, σε όλες αρέσουν, σε μένα δεν θα αρέσουν. Στα κάτω-κάτω έχω κι εγώ το κατητή μου. Μόνο σας το είπατε. Λοιπόν, άκουσε με τώρα προσεκτικά. Μόλις έρθει ο Σεπτέμβρης και πέσει εκείνη η γη, εδώ κοντά σε ένα χωριό που μια κουμπάρα. Κουμπάρα! Κουμπάρα. Θα σε πάω να καθίσει στο σπίτι της. Και όταν θα έρθουμε για 2 μέρες, θα με περιποιήσει εσύ. Έννοια σου, θα περάσουμε πολύ ωραία, και εγώ ό,τι θέλεις. Ό,τι τραβάει η καρδούλα σου. Ό,τι τραβάει. Ναι, ό,τι τραβάει. Ναι. Κύριε. Καλέ, αυτό ήταν το καπάρο. Μόνο το καπάρο. Μόνο? Λοιπόν, τι λες. Ξέρω κι εγώ. Έτσι πως με ανάψετε τώρα, τι να πω εγώ, κύριε, όχι. Λέω λοιπόν κι εγώ. Ναι, κύριε, ναι. Στον ήχο. Μα καλέ το μαγωματίκι σου, το μαγωματίκι σου. Έφερα το καπνό και κανόνισα και δύο εργάτες για αύριο. Όπως είπαμε, παιδί μου, πέρσι στα ματίνα θα σου ετοιμάσει ένα καλό μεσέ και φέρω μια ρέγγι. Κατάλαβες, έτσι. Κατάλαβα, κύριε, δεν είμαι τα πίκια πει. Πήγαινε. Όλα, τσάκα.